Η χοροδία ηχό μας τραγουδά τα καλάτα. Σεβασμιότατε πατέρα, κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιδήμαρχοι, αγαπητοί φίλοι και φίλες, σας καλωσορίζουμε στην έναρξη των χριστουγεννιάτικων εκδηλώσεων που διοργανώνει η Δημοτική Κοινότητα Σπερτιάδος. Ευχαριστώ θερμά όλους τους συλλόγους και τους εθελοντές που συμμετείχαν στην υλοποίηση αυτών των εκδηλώσεων και κυρίως όλους εσάς που αντιποκριθήκατε στην πρόσκλησή μας να παρευρεθείτε απόψε εδώ. Ο σκοπός μας είναι κοινός, να στείλουμε μήνυμα αγάπης, συνεργασίας. Σας εύχομαι χρόνια πολλά και καλές γιορτές. Μια νύχτα γεμάτη θάματα, νύχτα σπαρμένη μάγια, διάλεξε ο Θεός για να κρεμάσει πάνω από το βράχο μια σπηλιά στη Βιθλεέμ το λαμπρότερο άστρο του ουρανού. Στην παγωμένη εκείνη σπηλιά η Παρθένος Μαρία δέχτηκε να ανάψει τον πυρσό της Θείας Φωτιάς για να ζεστάνει από εκεί τις σκόρπιες στα πέρατα της γης παγωμένες καρδιές των ανθρώπων. Η Θεία Πρόνοια έρχεται να θερμάνει το ανθρώπινο γένος με τη ζωστή πνοή του Θείου Βρέφους και να φωτίσει με το πληθωρικό φως του άστρου της σπηλιάς τα σκιαχτερά σκοτάδια της ψυχής του ανθρώπου. Κάθε χρόνο τέτοιες μέρες η ψυχή μας αγκαλιάζει στοχαστικά τη νύχτα του Χριστού και στα αυτιά μας αντυχεί πάντα γλυκό το σάλπισμα των αγγέλων. Δόξα εν υψίστοις Θεό και επιγής ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Το αληθινό νόημα των Χριστουγέννων προβάλλει σήμερα περισσότερο επίκαιρο από ποτέ. Είναι μήνυμα αγάπης και συμφιλίωσης των ανθρώπων και παράλληλα κίνητρο για περισυλλογή και αναθεώρηση των αντιλήψεών μας.
Ας υποδεχτούμε λοιπόν την κορυφαία χριστουγεννιάτικη στιγμή της βραδιάς μας. Ας φωτίσουμε το χριστουγεννιάτικο δέντρο μας. Χρόνια πολλά σε όλους! Ακολουθεί μπουφές με γλυκίσματα και μουσική για να ξεφαντώσουμε. Καλή συνέχεια, καλές γιορτές, χρόνια πολλά σε όλους!